Καλημέρα, καλησπέρα παιδιά. Σήμερα επανερχόμαστε στο Soccer Champs. Ερχόμαστε σε ένα καινούργιο career με τη Sunderland, όπως μπορείτε να δείτε και θα καταλάβετε και από τον τίτλο πριν πατήσετε το βίντεο. Λοιπόν, επέλεξα τη Sunderland γιατί επειδή μόλις ανέβηκε κατηγορία και θα παίζει στην Premier League από χρόνο, θεώρησα ότι είναι μια πολύ ενδιαφέρον επιλογή για ομάδα να παίξουμε. Δεν έχω κάνει τίποτα. Εδώ βλέπετε το επίπεδο της προπόνησης που έχουν πολύ καλό. Επίσης παρατήρησα ότι έχει πάρα πολύ καλές ηλικίες η ομάδα. Δηλαδή θα δείτε 18, 17, 19, 18, 20. Εντάξει, έχει και κάποιους μεγάλους, αλλά έναν έχει μόνο πάνω από 30. Είναι σε μέσο όρο ηλικίας πάρα πολύ καλά η ομάδα. Στόχος αυτού του career είναι να κάνουμε κάποια επεισόδια που θα βγουν κάποια σεζόν. Τώρα δεν ξέρω πώς θα δείξει. Τα επεισόδια θα είναι κυρίως 10 λεπτά. Αυτό θα είναι λίγο ένα επεισόδιο πιο πολύ εισαγωγής. Με στόχο αυτός εδώ παίξει, ο Τζο Μπέλιγχαμ, να γίνει ο στάρ μας, να μην τον πουλήσουμε εκτός αν συμφωνήσει και στα σχόλια. Έχουμε και άλλους καλούς παίκτες όπως τον Λεφέ που είναι έτοιμος παίκτης. Είναι ο Σίντορ, ωραίος παίκτης. Έχουμε τον Μαγέντα που είναι 19. Πολύ ωραίος παίκτης. Λοιπόν, για να μην σας κουράζω άλλο, έχουμε κάποιες εδώ προτάσεις για τα αριστερά μας εξτρέμ. Τη United και τη Manchester City. 7,1 και 1,6. Άμα δείτε, αυτοί δεν είναι βασικοί κανένας από τους δύο. Είναι παγκίτες, είναι αυτός και αυτός. Βέβαια είναι σε πολύ καλές ηλικίες. Τώρα 21-69 over. Για να δούμε αυτό. Δεν ξέρω τι να κάνω. Εγώ νομίζω ότι θα τους πουλήσω και τους δύο. Για να έχουμε το κεφάλαιο. Ναι, θα τους πουλήσω βασικά και τους δύο. Για να έχουμε το κεφάλαιο 9,7 εκατομμύρια να μπορούμε να φέρουμε παίκτες. Και θα σκεφτόμουν να φέρουμε ένα παίκτη πιο πολύ. Πού να τον φέρουμε? Εδώ νομίζω ένα στόπερ θέλουμε. Που είναι έτσι μεγάλες ηλικίες το όπλο. Πάμε να δούμε λίγο έτσι ενδεικτικά κανένα παίκτη. Για να βάλω. Αλλά θα ψάξουμε το 75. Ναι. Αν μαζεύαμε λίγα λεφτά παραπάνω θα μπορούσαμε να κινηθούμε για το Ρενάτο Βέγκα, ας πούμε. Χουλιεράκης είναι στην Newcastle και δεν έχω προχωρήσει καθόλου τη μέρα του career. Πώς έγινε αυτό? Κλενή Γιωρό επίσης. Μπορούμε να φέρουμε και τον Αλεξάνδρ Πεντέρα. Που είναι έτσι ωραίος παίκτης. Και Μπίσεκ. Τι θα λέγατε για τον Μπίσεκ? Λοιπόν, ερώτηση του επεισοδίου. Άμα θέλετε το Γιάννεκ Μπίσεκ, θα περιμένω να μου απαντήσετε μέχρι το επόμενο επεισόδιο. Τώρα πάμε να παίξουμε για το Carabao Cup. Θα το κάνουμε skip τον πρώτο γύρο. Παίζουμε μια πολύ εύκολη ομάδα και πολύ καλά πήγε αυτό. Αποκλειστήκαμε 3-0. Ναι, το περίμενα αυτό γιατί είναι λίγο το παιχνίδι. Ότι να είναι. Το περίμενα ότι θα χάσουμε. Τι μπορεί να χάσουμε. Αλλά εντάξει, μου φαίνονταν εύκολο. Τώρα δεν πειράζει. Παίξουμε. Έχουμε Plymouth, Luton που είναι καλή ομάδα. Leeds που είναι πάρα πολύ καλή ομάδα. Και West Brom. Οπότε θα κάνουμε skip και την Plymouth. Βέβαια είναι το πρώτο παιχνίδι της κατηγορίας, είναι λίγο λάθος, αλλά όχι. Τα δεκάρια μας σκοράρουν 0-2. Λεφέ και Τζο Μπέλιγχαμ. Κόκκινη κάρτα στο αριστερό μας μπακ, τον Ντένις Τσίρκιν. Έχουμε τον Χάγκινς που θα παίξει. Χουγκίνς, πώς λέγεται αυτός. Λοιπόν, πάμε να παίξουμε με τη Luton τώρα. Έχω πενεροποιήσει τον ήχο του παιχνιδιού γιατί ακούγεται μόνο αυτό και δεν ακούγομαι εγώ καλά. Οπότε τον έβγαλα λάθος εδώ. Το άνοιξα πολύ το control. Είχαμε ευκαιρία να σκοράρουμε στο 7. Τώρα στο 9 όμως έχουμε άλλη μια ευκαιρία. Το χάνω κι αυτό. Για όσους ρωτάτε για τη δυσκολία, παίζουμε όχι στο πιο δύσκολο, ένα πριν. Έχει 4 level, στο τρίτο level όμως παίζουμε δυσκολίας. Γενικά δεν έχω ξαναπαίξει αυτό το level, οπότε θα πειραματιστώ σε αυτό το career. Εδώ χάλασα δύο πολύ μεγάλες ευκαιρίες πάντως. Σκοπός μας είναι να ανεβούμε την πρώτη σεζόν. Το κάρι, αν είναι δυνατόν, όχι επανάληψη θα κάνουμε τέτοια. Παίζω πολύ άσχημα. Εδώ ο Σαμέντο όμως θα κάνει ωραία κίνηση. Θέλω να μου πείτε επίσης στο επόμενο επεισόδιο να μου γράψετε κάτω στα comments άμα προτιμάτε να κάνω σχολιασμό, ας πούμε σαν σχολιαστής, ή να λέω και ξέρω εγώ, να λέω έκανα λάθος εδώ, ή η Sunderland λάθος από το Σαμέντο για τη Sunderland, κάτι τέτοιο. Πείτε από εδώ, τώρα κάνουμε πολλούς κύκλους και δεν μου αρέσει, ήδη χάσαμε και εδώ τη φάση.
Κάτι μου λέει ότι θα χάσουμε και ενώ το αξίζουμε. Όπα, νάτι και η πρώτη φάση για Ντιλούτον. Ευτυχώς τη χάνουνε. Εντάξει, τώρα δεν νομίζω ότι θα μου δώσει άλλη φάση το παιχνίδι. Και ναι, 0-0 από ό,τι φαίνεται θα λήξει το μάτς. Πολλά λάθη κάναμε. Τζάμπα το ψιλοπουλήσαμε το παιχνίδι. Συνεχίζουμε τώρα εδώ με τη Leeds να παίξουμε. Εμένα θα μου άρεσε πολύ να έχω τον Γιάνν Μπίσεκ πάντως να φέρω. Την Ίντερ, μικρό σε ηλικία. Το χάνω κι αυτό. Εντάξει, πρώτη φάση για εμάς εδώ με τη Leeds. Εδώ τι έγινε ρε παιδιά, Μανόρ Σόλομον. 1-0 στο 11 η Leeds, προηγείται στο σκορ. Τώρα φάση για μας. Γκολ η Σίντορ. Φοβερό τελείωμα στην απέναντι γωνία στο 36. Και θα πάμε στο ημίχρονο με το 1-1. Και ισοπαλία αναφέρω με τη Leeds, δεν με πειράζει γιατί η Leeds είναι πολύ καλή ομάδα. Πολύ καλή. Ή πιο καλή από εμάς, ας πούμε. Είναι από τις καλύτερες στην κατηγορία, οπότε και ένα χ να φέρουμε δεν πειράζει. Φέραμε χ με τη Luton. Και αυτή είναι από τις καλές της κατηγορίας. Αλλά έκανα εγώ κυρίως πολλά λάθη. Εδώ τώρα στο 72. Λάθος, εδώ χάνουμε την μπάλα. Στο 85 δεν βλέπω να μου δίνει κάποια φάση. Δίνει για τη Leeds όμως φάση. Sorry παιδιά, εντάξει, ευτυχώς την κόβουμε τη φάση. Γιατί θα ήταν πολύ κρίμα. 5 βαθμούς μόνο. Μπορούσαμε να είχαμε συγκεντρώσει άλλους 2. Να βρισκόμαστε εκεί που είναι η Leeds, ας πούμε. Εντάξει, βέβαια δεν είναι κακό ξεκίνημα, είμαστε αίτητοι. Θα παίξουμε για αυτό το match με τη West Brom. Θέλω να αγοράσω τον Bissek και πιστεύω ότι αξίζει κιόλας. Εντάξει, υπάρχουν και καλύτεροι παίκτες που μπορώ να αγοράσω σίγουρα. Βέβαια δεν έχουν πάρα πολλά λεφτά, έχουμε 9,7. Μποσέλ είναι ωραίος και ο Μοσκέρα είναι ωραίος, αλλά Bissek μου κάνει πιο πολύ. Ναι, θα φέρουμε Γιάνν Bissek, παιδιά. Θα δώσω 9,5 για να δω τι θα μου πούνε. Δεν θα το δεχτούνε. Να δω άμα δεχτούνε τα 9,7, όλα μας τα λεφτά. Τα δέχονται για 200 χιλιάρια. Ωραία, ήρθε ο Γιάνν Bissek λοιπόν, τον καλωσορίζουμε στην ομάδα μας, θα πάρει θέση του αρχηγού μας. Θα μείνει εδώ ο αρχηγός, θα μπει. Με την καινούργια προσθήκη του Bissek λοιπόν πάμε να παίξουμε τώρα με τη West Brom. Το τελευταίο μάτς για σήμερα νομίζω, 1-0. Μπάλα, στο πρώτο λεπτό κιόλας. Πολύ καλά ξεκίνησε αυτό το παιχνίδι. Τώρα δεν βλέπουμε να γίνεται κάτι άλλο. Στο 22 έχουμε και άλλη φάση όμως. Με τον Dry Hume από τα πλάγια. Κόβει προς τα μέσα, θα δοκιμάσω ένα shoot. Goal! Dry Hume σκοράρει από πολύ δύσκολη γωνία στο 22. Γενικά αυτά τα φαλτσαρισά τα shoot είναι πολύ σπασμένα. Εδώ κάνουμε την άμυνα. Ναι, και βγαίνει η μπαλά έξω. Στο 30 τώρα έχουμε και άλλη φάση με τον Roberts. Προσπαθήσω να πάρω εδώ τη γωνία για να γυρίσω εδώ. Patrick Roberts. 3-0 στο 31. Εύκολο μέχρι στιγμής φαίνεται για την Sunderland. Εδώ για να αποφύγουμε το σουτ, το μονοκόμμα στην ευθεία του τάκλ.
το γιατί το έκανα. Δεν βλέπω να γίνεται κάποια άλλη φάση. Όπα με το που το είπα στο 87, η φάση για 4-0. Εντάξει, ξέχασα να κάνω αλλαγή σχέση αυτό το παιχνίδι και στα προηγούμενα. Θα μου ψοφήσουν οι παιχτούρες μου. Γιατί τώρα θα κάνω μια κίνηση. Αυτή που σας είπα με το διαγώνιο σούτ. Θα έρθω εδώ. Θα κάνω αυτό. Patrick Roberts 4-0. Στο 87. Και στο 91 το φάουλ του Bellingham. Κακή εκτέλεση, πιο πλάγια ήθελε. Πρέπει να θα κερδίζουμε 4-0. Πρώτο σκόρ στην κατηγορία. Έμιλ Ρίς. Κάπου εδώ, παιδιά, θα το αφήσω το βίντεο. Θα συνεχίσουμε στο επόμενο. Στη βαθμολογία, είμαστε στη 5η θέση. Με 8 βαθμούς, αίτητη. Μια χαρά, η Blackburn έχει κάνει πολύ καλό ξεκίνημα. Αγοράσαμε εδώ τον Μπίσεκ. Που πιστεύω θα έχει πρόοδο. Αυτά. Πείτε μου αν θέλετε να βάλω και λεφτά από τα coins εδώ. Πάρουμε κανένα τέτοιο, έχω 101 coins και μπορώ να μαζέψω κι άλλα. Αυτά για τώρα, για αυτό το επεισόδιο. Καλή συνέχεια και θα τα πούμε στο επόμενο. Γεια σας.